Γεια σας παιδιά, ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα θα εξερευνήσουμε παρέα ένα πανέμορφο πάρκο στο νησί μου. Επισκέφθηκα το πάρκο μαζί με τη μαμά μου και καθίσαμε αρκετή ώρα. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε. Περνώντας την είσοδο βλέπουμε τα σκαλιά και το υπέροχο πράσινο τριγύρο. Υπάρχουν πέτρινοι τοίχοι και γρασίδι. Θυμάμαι πως ο καιρός ήταν αρκετά ζεστός εκείνη την ημέρα. Σε αυτό το σημείο ας θαυμάσουμε λιγάκι το φως του ήλιου όπως πέφτει πάνω στα δέντρα και συνεχίζουμε τον περίπατό μας σιγά σιγά. Εκεί πέρα βλέπουμε ένα μνημείο και μερικά στεφάνια τα οποία καταθέτουν κάθε χρόνο στις εθνικές εορτές. Τα συγκεκριμένα ήταν εκεί για την επέτειο της 28ης Οκτωβρίου. Στην περιγραφή του βίντεο θα αφήσω συνδέσμους με περισσότερες πληροφορίες. Πάμε να συνεχίσουμε. Βλέπουμε τα ψηλά δέντρα. Εκεί πέρα υπάρχουν παγκάκια. Μπορείς να καθίσεις και να θαυμάσεις το πάρκο ακούγοντας τα πουλάκια. Είδα και μερικά γατάκια, όμως δεν πρόλαβα να τα τραβήξω. Συνεχίζουμε και πάμε σιγά σιγά να δούμε αυτό το πολύ όμορφο γκαζίμπο. Εδώ δυστυχώς έχουν γράψει κάτι, αλλά δεν πειράζει και πάλι είναι πολύ όμορφο. Βλέπουμε τα κάγκελα και αυτή την πραγματικά υπέροχη οροφή, η οποία είναι ξύλινη. Και πάμε τώρα να δούμε τα υπόλοιπα σημεία του πάρκου. Η φύση εδώ είναι τόσο ιδιαίτερη. Ο ουρανός έχει λίγα συννεφάκια. Και εδώ βλέπουμε τα λουλούδια. Τα συγκεκριμένα ήταν πολύχρωμα. Εδώ έκοψα ένα για να σας το δείξω. Άλλο ένα σημείο με παγκάκια. Το πάρκο αυτό βρίσκεται κοντά σε σχολείο και συνήθως οι μαθητές έρχονται εδώ αφού σχολάσουν. Εγώ ήμουν εδώ γύρω στις 9 το πρωί, άρα ήταν άδειο και μπόρεσα να τραβήξω βίντεο. Και πάμε τώρα να βγούμε από το πάρκο σιγά σιγά. Είναι ώρα να φύγουμε. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο.